νέων και γυναικών, παλεύουμε για να δυναμώσει ο κοινός αγώνας ανδρών και γυναικών της βιοπάλης ενάντια στη γενεσιουργό μορφή βίας, την κοινωνία της εκμετάλλευσης και καταπίεσης. Διαφωνούμε με απόψεις γυναικείων οργανώσεων που υποστηρίζουν ότι η αιτία για τις διακρίσεις σε βάρος των γυναικών είναι η εξουσία των ανδρών. Έτσι αθωώνουν την πραγματική εξουσία που έχει ως εκπροσώπους τόσο άνδρες όσο και γυναίκες. Μήπως βελτιώθηκε η κατάσταση των εργαζομένων του λαού και της νεολαίας με την ανάδειξη τόσο γυναικών σε θεσμούς του κράτους, ακόμα και ως πρωθυπουργοί σε ορισμένα κράτη, όπως τη Γερμανία και τη Φιλανδία, σε επιτελεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή σε Υπουργεία. Ο κατάλογος των αντιλαϊκών υπογραφών που έχουν βάλει και γυναίκες πολιτική την τελευταία τουλάχιστον 30 ετία είναι πολύ μεγάλος. Από τη Θάτσερ στην Αγγλία, τη Μέρκελ στη Γερμανία, τη Λαγκάρτ στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Πολλές διακρίθηκαν για τη σφραγίδα που έβαλαν σε νόμους στην Ελλάδα σε βάρος των δικαιωμάτων της νεολαίας στην εργασία, στην εκπαίδευση. Διαμαντοπούλου, Χριστοφιλοπούλου, Γιαννάκου, Ιεχτσιόγλου, Ιφωτίου και τώρα τελευταία και η Κεραμέως. Τώρα έχουμε και την πρώτη γυναίκα πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Είδατε να διστάζει να κυρώσει τον νόμο Χατζηδάκη όλο το αντιλαϊκό πλωστάσιο, τον νόμο της κυβέρνησης που τα μισά και πάνω νομοσχέδια στήριξαν και τα κόμματα της αντιπολίτευσης που κυβέρνησαν. Αλλά και η ανάδειξη γυναικών σε στελέχη μετοχικών επιχειρήσεων δεν μείωσε την εκμετάλλευση ανδρών και γυναικών. Συνεχίστηκε η ίδια επιχειρηματικότητα. Για παράδειγμα, γυναίκα ήταν το διευθυντικό στέλεχος που έβαλε φαρδιά πλατιά την υπογραφή της στο κλείσιμο του εργοστασίου της Coca-Cola, οδηγώντας στην ανεργία εκατοντάδες εργάτες. Φανταζόμαστε ότι και η νέα πρόεδρος του Συνδέσμου των Εφοπλιστών με την ίδια ζέστη θα υπερασπιστεί το χτύπημα στα δικαιώματα των ευτεργατών. Άρα, η ρίζα του προβλήματος βρίσκεται στην εξουσία των ανδρών και γυναικών εκμεταλλευτών, την κοινωνία που έχει στο DNA του την καταπίεση και την ανισοτιμία. Μια κοινωνία που παράγει και αναπαράγει τις αντιδραστικές αντιλήψεις για τις σχέσεις των δύο φύλων. Αντιλήψεις και στερεότυπα που καλλιεργούνται και μέσα στο σχολείο, στο πανεπιστήμιο, αλλά και από άλλους μηχανισμούς όπως ο στρατός, η μουσική βιομηχανία, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Δεν είναι μόνο η διαπαιδαγώγηση της οικογένειας όπως μας λένε. Στην πάλι για τη γυναική ισοτιμία, για να απαλλαγούμε από την εκμετάλλευση, τους εκβιασμούς, τη βία, χτίζεται το θάρρος, η τόλμη, η αντοχή, η χειραφέτηση. Η δράση στο γυναικείο σύλλογο, στο σωματείο, είναι ασπίδα προστασίας της γυναίκας για να παλέψει μαχητικά να αλλάξει τη ζωή της. Η φετινή 8η Μάρτη, Παγκόσμια Μέρα της Εργαζόμενης Γυναίκας, αφιερωμένη σε όλες τις αγωνίστριες της ζωής, έχει ξεχωριστή σημασία. Είναι η μέρα διεκδίκησης και πάλης για τα δικαιώματα των εργαζόμενων γυναικών, των γυναικών των λαϊκών στρωμάτων, στα χνάρια των εργατριών της Νέας Υόρκης του 1857, των σοσιαλιστριών του 1910. Αντλούμε δύναμη, κουράγιο από τους αγώνες των εργατών και των γυναικών τους στη Λάρκο, στην Κόσκο, στα πετρέλαια της Καβάλας, στο εργοστάσιο Βαρβαρέσος. Οι σύλλογοι και οι ομάδες της ΣΟΓΙ από κοινού με τα σωματεία των εργαζομένων θέλουμε να αποφασίσουμε ένα κοινό πρόγραμμα παρέμβασης που να περιλαμβάνει συσκέψεις, περιοδίες, συζητήσεις σε χώρους δουλειάς όπου πλειοψηφούν οι γυναίκες εργαζόμενοι. 2 χρόνια από τον εντοπισμό του πρώτου κρούσματος κορονοϊού, συνεχίζουμε να βιώνουμε την ανασφάλεια για το παρόν, το δικό μας και το μέλλον των παιδιών μας. Αγωνιούμε για μια θέση νοσηλείας στα γονατισμένα από την πανδημία νοσοκομεία, χρυσοπληρώνουμε γιατρούς και εξετάσεις στα ιδιωτικά μεγαθύρια της υγείας, με το άγχος αν θα μπορέσουμε να πάρουμε άδεια από τη δουλειά για να σταθούμε δίπλα στα παιδιά μας που νοσούν. Την ίδια ώρα, οι γυναίκες εργαζόμενες και οι οικογένειές μας βρισκόμαστε αντιμέτωπες με απανωτά κύματα αντιδραστικών αλλαγών, όπως αυτά που φέρνει μαζί του ο νόμος Χατζηδάκη για την ανάκαμψη και τη θωράκιση των κερδών των επιχειρηματικών κολοσσών. Μας εξουθενώνουν σωματικά και ψυχολογικά με τις αναστολές των ρεπό και των προγραμματισμένων αδειών, την εντατικοποίηση, τα 10ωρα και 12ωρα, τις ελαστικές μορφές απασχόλησης. Η επέκταση της τηλεργασίας μας εντατικοποιεί, προσθέτει νέα βάρη στις πλάτες μας, εξοπλισμός, ίντερνετ κτλ. Ενώ γίνονται όλο ένα και πιο δυσδιάκριτα τα όρια μεταξύ εργάσιμου και μη εργάσιμου χρόνου. Ενώ η ακρίβεια σπάει κόκαλα, εξανεμίζοντας το οικογενειακό εισόδημα. Δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα με τους φουσκωμένους λογαριασμούς του ηλεκτρικού ρεύματος και του φυσικού αερίου, τα αυξημένα ενίκια και τους λογαριασμούς του σούπερ μάρκετ. Δεν ανεχόμαστε πια να μην μπορούμε να καλύψουμε στοιχειώδεις ανάγκες τις οικογένειές μας και δικές μας. Να σκεφτόμαστε 2 φορές αν θα ανοίξουμε τη θέρμανση ή το θερμοσύφωνο. Έτσι όπως πάει θα φτάσουμε να πλένουμε τα ρούχα μας στη σκάφη για να μην καίμε ρεύμα και να ζεσθενόμαστε με τα μαγκάλια όπως οι προγιαγιάδες μας για να μην κάψουμε αέριο. Επιστροφή στο παρελθόν δηλαδή μας προτείνει η κυβέρνηση για να βάλουμε πλάτη και εμείς στην περιβόητη πράσινη ανάπτυξη ώστε να γίνουν οικονομικά συμφέρουσες, πανάκριβες, ανανεώσιμες πηγές ενέργειας.
Οι αιτίες της ακρίβειας δεν βρίσκονται γενικά και όριστα στις διεθνείς εξελίξεις, όπως λέει η κυβέρνηση, ούτε απλά στη διαχειριστική ανικανότητα της κυβέρνησης, όπως λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Πάνω απ' όλα βρίσκονται στο κυνήγι του μέγιστου κέρδους, στον ανταγωνισμό ανάμεσα σε μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους για το πώς θα μοιράσουν την πίτα, στους πολέμους για τον έλεγχο των αγορών και ενεργειακών πηγών. Η ΡΙΖΑ βρίσκεται σε αυτό το σύστημα της εκμετάλλευσης που τρέφεται από τον υδρότα μας, από τις ίδιες τις ζωές μας. Οι εργαζόμενοι στο εμπόριο, στην πληροφορική, οι επιστημόνισσες, οι εργάτριες στα τρόφιμα, στην ανακύκλωση, οι λογίστριες, οι γυναίκες υγειονομικοί, οι εκπαιδευτικοί, όλες οι γυναίκες που παλεύουν την καθημερινή τους επιβίωση, βλέπουν ότι δίνουν μια μάχη άνηση. Σήμερα, οι δυνατότητες της επιστήμης, της τεχνολογίας, μπορούν να απογειώσουν το βιωτικό επίπεδο της γυναίκας εργαζόμενης συνολικά της λαϊκής οικογένειας, μπορούν να συντομεύσουν τον εργάσιμο χρόνο, εξασφαλίζοντας ελεύθερο χρόνο, μπορούν να απαλλάξουν τη γυναίκα εργαζόμενη από μια σειρά βαριές εργασίες που επιβαρύνουν τον γυναικείο οργανισμό. Σήμερα υπάρχουν όλες οι δυνατότητες να ζήσουμε καλύτερα, όμως οι ανάγκες μας σκοντάφτουν στα κέρδη των λίγων. Ήρθε η ώρα μαζικά και αποφασιστικά να πούμε φτάνει πια. Σε κοινό βηματισμό, τα εργατικά σωματεία με τους συλλόγους και τις ομάδες της ΟΓΕ, θέλουμε να οργανώσουμε μια μεγάλη κινητοποίηση, η οποία δεν θα σταματήσει σε μια ημερομηνία, αλλά θα συνεχίσει στη βάση των κοινών οξυμένων προβλημάτων, αναπτύσσοντας πολύμορφη δραστηριότητα. Στην ημερήσια διάταξη επανέρχεται το ενδεχόμενο μιας γενικευμένης πολεμικής σύγκρουσης με τραγικές συνέπειες για τον Ουκρανικό, το Ρωσικό και τους άλλους λαούς της περιοχής. Πρόκειται για άλλο ένα επεισόδιο στη διαπάλη μεταξύ κρατών και επιχειρηματικών ομίλων για τις πρώτες ύλες, την ενέργεια, τον ορυκτό πλούτο, τους δρόμους μεταφοράς των εμπορευμάτων, τα γεωπολιτικά στηρίγματα, τα μερίδια των αγορών. Διαπάλη που δεν διεξάγεται μονάχα στα χρηματιστήρια ή στα τραπέζια των διαπραγματεύσεων, αλλά και με πολεμικά μέσα. Τέτοια περίπτωση είναι και η Ουκρανία, η οποία έχει αναπτυγμένες παραγωγικές βιομηχανικές δυνατότητες, πρώτες ύλες, σημαντικές αγροτικές εκτάσεις, ένα μεγάλο δίκτυο αγωγών μεταφοράς φυσικού αερίου. Ως γυναίκες, στεκόμαστε αλληλέγγυες σε όλες τις γυναίκες θύματα των υπεριαλιστικών επεμβάσεων, τώρα και στην Ουκρανία. Καταγγέλνουμε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας που συνεχίζει τον δρόμο του ΣΥΡΙΖΑ και όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων, εμπλέκει όλο και περισσότερο τη χώρα μας στους επικίνδυνους υπεριαλιστικούς σχεδιασμούς, καθιστώντας την Ευρωατλαντικό χωροφύλακα στην ευρύτερη περιοχή. Αντιτασσόμαστε σε οποιαδήποτε εμπλοκή της χώρας μας στους σχεδιασμούς του ΝΑΤΟ, ΗΠΑ, Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην Ουκρανία και οπουδήποτε αλλού. Δεν συμβιβαζόμαστε να μετατρέπουν όλη την Ελλάδα σε ορμητήριο των φωνιάδων των λαών. Δεν θα αφήσουμε τα παιδιά μας να συμμετέχουν στις στρατιωτικές αποστολές έξω από τα σύνορα της χώρας, στην Ουκρανία και αλλού. Να πολεμάνε και να χύνουν το αίμα τους για τα συμφέροντα του ενός ή του άλλου τμήματος των βιομηχάνων, των τραπεζιτών ή των εφοπλιστών που τους υπηρετούν το ένα ή το άλλο κράτος ή ομάδα κρατών ή υπεριαλιστικών οργανισμών όπως το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ανυποχώρητα παλεύουμε για την αποβλοκή της Ελλάδας από τα σχέδια των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην περιοχή, την αποδέσμευση από αυτές τις υλικοσυμμαχίες για να κλείσουν όλες τις στρατιωτικές βάσεις, να γυρίσουν οι ελληνικές στρατιωτικές δυνάμεις από τις υπεριαλιστικές αποστολές και να μην συμμετέχουν σε υπεριαλιστικές αποστολές στο εξωτερικό.